Σας καλωσορίζω στο μάθημα της Αρχιτεκτονικής Υπολογιστών 2. Την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε ασχοληθεί με την κρυφή μνήμη, καθώς και το πώς τα πλαίσια της κρυφής μνήμης μπορούν να αντικατασταθούν από πλαίσια της κύριας μνήμης, ώστε να είναι πάντα αυτή ενημερωμένη και να έχει διαθέσιμα ο επεξεργαστής πάντα άμεση προσπέλαση, όπως είναι αυτή που προσφέρει η κρυφή μνήμη, και γρήγορη προσπέλαση, όλη την απαραίτητη πληροφορία για το πρόγραμμα που τρέχει εκείνη τη χρονική στιγμή. Είχαμε μείνει στο σημείο όπου σας περιέγραφα την αρχιτεκτονική κρυφής μνήμης, αφού είδαμε τους τύπους αρχιτεκτονικής κρυφής μνήμης. Αν βρίσκεται εδώ, μάλλον δεν υπάρχει σε μία διαφάνεια όλοι και οι τρεις τύποι που θέλω να δείξω, δεν έχει σημασία, θα σας τους αναφέρω πάλι προφορικά. Ο πρώτος τύπος ήταν η κρυφή μνήμη που υποστηρίζει μονοσήμαντη απεικόνηση, και θυμηθείτε ότι τα blocks της κύριας μνήμης αντιστοιχίζονταν με τη βοήθεια μιας μόντιουλο πράξης, υπόλοιπου διαίρεσης δηλαδή, σε συγκεκριμένα πλαίσια της κρυφής μνήμης, οπότε το σύστημα ξέρει ακριβώς ποιο μπλοκ αντιστοιχεί σε ποιο πλαίσιο και δεν μπορεί να διαλέξει μεταξύ πολλών για να κάνει μια αντικατάσταση, για παράδειγμα. Ο δεύτερος τύπος ήταν ο τύπος της πλήρους συσχέτισης, full associative mnemicas. Αυτό σημαίνει ότι οποιοδήποτε μπλοκ της κρυφής μνήμης μπορεί να αντιστοιχηθεί, μάλλον της κύριας μνήμης μπορεί να αντιστοιχηθεί με οποιοδήποτε πλαίσιο της κρυφής μνήμης, και για να υπάρχει αντιστοίχηση αυτή χρειάζεται ένας πίνακας που θυμηθείτε ότι αντιστοίχιζε ετικέτες με διεύθυνση του μπλοκ της κρυφής μνήμης, του πλαισίου της κρυφής μνήμης. Και η τρίτη μεσαία κάπως περίπτωση είναι η K-Way Associative Mnemicas, ή αν θέλετε στα ελληνικά μνήμη συνόλου συσχέτισης κάπα τρόπων, είναι λίγο περίεργη η μετάφραση που δίνουμε σε αυτή την περίπτωση, και για την οποία τι γίνεται ουσιαστικά. Ένα μπλοκ δεν μπορεί ούτε να πάει σε οποιοδήποτε πλαίσιο όπως είναι στο full associative, ούτε να πάει σε ένα μόνο μπλοκ όπως είναι στη μόνο σήμαντη αντιστοίχηση. Μπορεί να πάει σε ένα από τα πλαίσια ενός συνόλου. Το σύνολο τώρα μπορεί να έχει 2, 4, 8 πλαίσια, πάντως δεν είναι ένα, ούτε είναι όλα τα πλαίσια της κρυφής μνήμης. Τι γίνεται λοιπόν? Στην περίπτωση που έχουμε για παράδειγμα μια K-Way Associative Cache, αυτό που πρέπει να γίνει είναι ζητάμε να μεταφερθεί ένα μπλοκ από την κύρια μνήμη στην κρυφή. Βρίσκουμε ότι πρέπει να πάει σε ένα συγκεκριμένο σύνολο που έχει ας πούμε κάπα πλαίσια. Όσο αυτά τα κάπα πλαίσια, σε αυτά τα κάπα πλαίσια υπάρχουν άδεια, χρησιμοποιούμε τα άδεια για να τα γεμίζουμε με κάθε καινούργια πληροφορία που δεν βρίσκεται ήδη στη μνήμη. Αν τελειώσουν τα άδεια πλαίσια, πρέπει να αποφασίσουμε στο συγκεκριμένο σύνολο ποιο από τα πλαίσια θα αντικαταστήσουμε. Και εδώ μπαίνουν οι αλγόριθμοι αντικατάστασης, replacement policies. Και είδαμε στο τέλος του προηγούμενου μαθήματος ότι έχουμε δύο βασικούς αλγόριθμους αντικατάστασης. Ο ένας είναι ο FIFO και ο άλλος είναι ο LRU, Least Recently Used. Δεν θα ξανακάνω το παράδειγμα που είχαμε δει την προηγούμενη φορά, θα κάνω όμως ένα πολύ περιορισμένο νέο παράδειγμα, πάλι με βάση τα νούμερα αυτά που μας δίνει, απλά και μόνο για να εστιάσουμε στο σημείο που διαφέρει η FIFO από την LRU. Γιατί εδώ πέρα λίγο είχαμε χάσει λογαριασμό, επειδή ακριβώς ήταν πολλές οι προσπελάσεις και δεν είναι εύκολο να εντοπίσεις ο ένας αλγόριθμος τι διαφορά έχει με τον άλλον. Για να δούμε λοιπόν τα χαρακτηριστικά αυτού του συστήματος. Καταρχάς, έχουμε κρυφή μνήμη με οργάνωση δύο τρόπων συνόλου συσχέτισης. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι κάθε σύνολο έχει δύο πλαίσια. Αποτελούμενοι από 8 πλαίσια και 2 λέξεις αναπλαίσιο. Αφού έχουμε λοιπόν συνολικά 8 πλαίσια, two-way set associative, αυτό σημαίνει ότι 8 δια 2
4 σύνολα μπορώ να φτιάξω των 2. 4 σύνολα. Σετ. Μπορώ να φτιάξω. Και το κάθε σετ έχει μέσα 2 πλαίσια. Όταν ένα μπλοκ λοιπόν έρχεται από την κύρια μνήμη, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να βρούμε σε ποιο από τα 4 σύνολα αντιστοιχίζεται αυτό το μπλοκ. Βρίσκουμε ότι για παράδειγμα αντιστοιχίζεται στο τρίτο σύνολο. Το τρίτο σύνολο έχει 2 πλαίσια. Είναι σε κάποιο από τα 2 είδη. Αν είναι, είμαστε εντάξει, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα. Πάμε, το διαβάζουμε, το ενημερώνουμε, κάνουμε ό,τι θέλουμε και είμαστε εντάξει. Αν δεν είναι όμως και κανένα από τα 2 δεν είναι ελεύθερο, αλλά είναι ήδη κατηλημμένα τα 2 πλαίσια που έχει το κάθε set, τότε αποφασίζουμε ποιο θα πετάξουμε για να φέρουμε στη θέση του το καινούριο. Και εδώ μπαίνει ο αλγόριθμος LRU ή FIFO. Ας πάρω λοιπόν για παράδειγμα την αρχή του παραδείγματος που είχαμε δει την προηγούμενη εβδομάδα και έστω ότι γίνεται κλίση αρχικά της διεύθυνσης 80, μετά της διεύθυνσης 42, για να δω, αυτές οι 2 διευθύνσεις καταλαμβάνουν το πλαίσιο νούμερο 0 στα σύνολα 0 και 1 όπως βλέπετε. Μετά το ε9 πάει πάλι στο σίγμα 0 και το CA πάει πάλι στο σίγμα 1, μόνο που αυτά τα 2 τελευταία καταλαμβάνουν το δεύτερο πλαίσιο. Από εδώ και πέρα θα αφήσω αυτό το παλιό παράδειγμα και θα κάνω προσπέλαση σε κάποια από τα ήδη υπάρχοντα ή μάλλον μιας διεύθυνσης που αντιστοιχίζεται στα πλαίσια, στα σύνολα σίγμα 1 και σίγμα 0, που όμως δεν υπάρχει μέσα εδώ, για να δούμε πώς θα γίνει η αντικατάσταση. Για να δούμε καταρχάς μέχρι αυτό το σημείο, επαναλαμβάνω αυτά που δείχνει η διαφάνεια, για να τα έχουμε όλα μαζί. Εδώ λοιπόν είχαμε ετικέτα, σύνολο και λέξη μέσα στο σύνολο. Στη συνέχεια, μια ένδειξη του αν επιτυχία ή αποτυχία, δηλαδή αν βρίσκεται ήδη στη μνήμη ή δεν βρίσκεται, στην κρυφή μνήμη εννοώ. Και στη συνέχεια έχουμε πλαίσιο 0 και πλαίσιο 1. Πού είναι αυτά τα πλαίσια, ποια πλαίσια είναι αυτά? Είναι τα 2 πλαίσια που έχει το κάθε ένα από τα 4 σύνολα. Για ποιο σύνολο μιλάμε? Θα το γράφω εδώ πέρα, με αυτό τον συμβολισμό που θα δείτε παρακάτω. Τι μας είπε λοιπόν? Ότι αυτό εδώ, αν το κάνω στο διαδικό σύστημα, το 8 είναι αυτή εδώ και ένα μηδενικό από τα άλλα, τα 2 0 εδώ και τα τελευταία έτσι. Αυτά τα ψηφία που είδατε εδώ πέρα τα διαδικά μου φτιάχνουν τον 16αδικό αριθμό 80. Διεύθυνση είναι αυτό εδώ, έτσι. Το 42, το 4 είναι και το 2 είναι. Να το. Βάζω και τις παύλες ανάμεσα για να ξεχωρίσουμε τα τμήματα. Ετικέτα, σύνολο, λέξη. Το ε9. Να το 9. Και το CA είναι λοιπόν, με βάση αυτά τα πρώτα είδαμε ότι αποτυχία σε όλες τις περιπτώσεις, δεδομένου ότι δεν υπήρχε τίποτα ήδη στην κρυφή μνήμη. Αφού δεν υπήρχε τίποτα, αυτό αντιστοιχούσε στο σύνολο 0, αυτό στο σύνολο 1. Σύνολο 0, σύνολο 1. Το πρώτο κατέλαβε με τη σειρά, το πρώτο ελεύθερο πλαίσιο εδώ. Άρα αυτό εδώ πήγε το μπλοκ που έχει τις διευθύνσεις 80 και 81 στο σύνολο 0. Αυτό εδώ, το μπλοκ που έχει τις διευθύνσεις 42 και 43 στο σύνολο 1 και μάλιστα στο πρώτο, στο νούμερο 0 πλαίσιο του σύνολου 1.
Αυτό ήταν πάλι για το σύνολο 0, αλλά τώρα, επειδή δεν ταιριάζει στο πλαίσιο 0 στα νούμερα που έχω αποθηκεύσει εδώ, πρέπει να καταλάβουμε ένα καινούριο πλαίσιο. Θα πάει λοιπόν το μπλοκ που έχει τις διευθύνσεις ε8 και ε9 στο σύνολο 0 και το πλαίσιο 1 του συνόλου 0. Ενώ το μπλοκ που έχει τις διευθύνσεις CA και CB στο σύνολο 1. Από εδώ τα βλέπω το ποιο σύνολο αντιστοιχίζεται. Μέχρι στιγμής δεν έκανα τίποτα άλλο από να αντιγράψω απλά τις 4 πρώτες γραμμές του πίνακα. Λέγε. Γιατί στο πλαίσιο 1 παίρνουμε τον μπλοκ ε8, ε9 και ε9. Σας το είπα και την προηγούμενη αυτή φορά, παιδιά, ότι παίζει ρόλο αυτό εδώ. Εδώ ήμασταν ήδη στο δεύτερο πλαίσιο, ήταν αυτό που ζητήσαμε. Το άλλο που έχει το ίδιο σύνολο είναι αν αυτό είναι 0. Αν αυτό είναι 0, τότε έχουμε το ε8, δεν έχουμε το εα. Λοιπόν, βάζω τώρα κάποια αλλαγή. Αλλάξουμε μαρκαδόρο. Ελπίζω να γράφει καλύτερα. Συμπληρώνω τώρα άλλα νούμερα από αυτά που είχε το παράδειγμα. Για παράδειγμα, σκεφτείτε, για να καταλάβετε πώς θα βάλω τα επόμενα νούμερα. Ας πούμε ότι ζητάω κάτι από αυτά που έβαλα τελευταία. Ένα που υπάρχει και ένα που δεν θα υπάρχει. Για να δούμε. Ας υποθέσουμε ότι αυτά που θα ζητήσω ανήκουν στο σύνολο 1. Για να ανήκουν στο σύνολο 1, σε αυτό το σημείο πρέπει να έχουν 1. Το τι θα έχει στο τελευταίο δεν με ενδιαφέρει αν θα είναι η πρώτη ή η δεύτερη λέξη του συνόλου. Και ας πούμε ότι η ετικέτα τη μία φορά ταιριάζει με αυτά που έχω στο σύνολο 1. Ας πούμε ότι είναι αυτή εδώ, η ετικέτα. Αυτό ποια διεύθυνση μου κάνει? Μου κάνει τη διεύθυνση C και 1011 είναι το B. Το CB, κοιτώντας το σύνολο 1, ταιριάζει με κανένα από τα δύο η ετικέτα 11001? Ναι, ταιριάζει με αυτήν εδώ. Άρα, του πλαισίου 1 λοιπόν πάω και βλέπω ότι πράγματι υπάρχει το CB. Άρα εδώ έχουμε επιτυχία, hit, όπως την είχαμε πει την προηγούμενη εβδομάδα. Δεν αλλάζει κάτι, γιατί απλά θα γίνει προσπέλαση του CB όπως το αποθήκευσα στο προηγούμενο βήμα. Ας υποθέσουμε όμως τώρα ότι έρχεται πάλι αναφορά στο σύνολο 1, ας πούμε στη λέξη 0, αλλά σε μία ετικέτα, δηλαδή μια διεύθυνση που έχει ετικέτα, που δεν ταιριάζει σε κάτι από αυτά που είναι αποθηκευμένα στο σίγμα 1. Ποια είναι αυτά? Μάλλον, πριν το κάνω αυτό, θα κάνω μία κλίση πάλι σε αποθηκευμένη ήδη πληροφορία στο σίγμα 1 και θα καταλάβετε αυτό που σας λέω γιατί το θέλω έτσι. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι ζητάω πάλι, μάλλον αυτή τη φορά ζητάω το 43. Αυτό εδώ είναι το 43. Τι βλέπω? Set 1. Ετικέτα 010000. Ψάχνω τα δύο σίγμα 1, αν ταιριάζει κανένα η ετικέτα τους. Ναι, ταιριάζει αυτό εδώ. Άρα βρίσκω αυτό που ψάχνω, το 43, σε αυτήν εδώ τη θέση, στο πλαίσιο 0 του συνόλου 1. Πάλι επιτυχία και δεν αλλάζει τίποτα. Τώρα θα κάνω την προσπέλαση στο καινούριο. Ίσως το CB και να μην το έβαζα, δεν χρειαζόταν για να σας δείξω. Πιο χρήσιμο είναι αυτό εδώ, το 43, για να καταλάβετε τη διαφορά μεταξύ FIFO και LRU. Ας υποθέσουμε λοιπόν τώρα ότι γίνεται ζητάμε μάλλον από το σύνολο 1, αλλά από μια τελείως διαφορετική ετικέτα, που δεν υπάρχει σε κανένα από τα δύο. Ορίστε, βάζω στην τύχη αυτό το νούμερο, το οποίο μάλιστα αν το κάνουμε στο διαδικό είναι το 7-2, τη διεύθυνση 72 τη ζητάω. Αυτή αναφέρεται στο σύνολο 1, αλλά η ετικέτα δεν ταιριάζει ούτε με αυτήν που είναι αποθηκευμένη στο σίγμα 1. Άρα έρχεται εδώ ο αλγόριθμος αντικατάστασης και πρέπει να αποφασίσει ποιο από τα δύο θα πετάξει. Εάν υποθέσουμε ότι είχαμε χρησιμοποιήσει FIFO αλγόριθμο, τότε θα έπρεπε το σύστημα να δει ποια από τα δύο πλαίσια έχει έρθει πρώτα.
Έχει έρθει το πλαίσιο 0 και άρα αυτές οι τιμές που έχω στο σίγμα 1, το 42-43, ή έχει έρθει το πλαίσιο 1, δηλαδή το ε8, ε9. Όπως βλέπετε από αυτά τα δύο βήματα, είναι προφανές ότι το πρώτο που ήρθε ήταν αυτό εδώ. Ο FIFO λοιπόν αλγόριθμος θα αντικαταστήσει το πλαίσιο 0, που είναι το παλιότερο, με τις τιμές 72-73 που θα πάνε στο σύνολο 1. Αυτό λοιπόν ισχύει εφόσον είχα αλγόριθμο FIFO. Αντίθετα, εάν ο αλγόριθμος αντικατάστασης, το γράφω εδώ για να το βλέπετε ότι με FIFO έγινε αυτή η αντικατάσταση, ο αντικατάστασης Least Recently Used θα έβλεπε ποια σελίδα έχει πιο πολλή ώρα να χρησιμοποιηθεί, ποιο πλαίσιο μάλλον, συγγνώμη, όχι σελίδα, ποιο πλαίσιο έχει πιο πολλή ώρα να χρησιμοποιηθεί από τα δύο που έχει το σίγμα 1. Πριν από εδώ λοιπόν, αυτό το πλαίσιο, το οποίο το τσεκάρω εδώ και εδώ, έτσι τώρα το έβαλα το tick αυτό που βλέπετε για να καταλάβω ποιο πλαίσιο προσπέλασα τελευταίο. Το πλαίσιο 0 λοιπόν το προσπέλασα τελευταίο. Το πλαίσιο 1 έχω ένα βήμα νωρίτερα. Άρα το πλαίσιο 1 είναι το παλιότερο. Άρα η αντικατάσταση δεν θα γίνονταν με τον LRU στο πλαίσιο 0, αλλά στο πλαίσιο 1. Και θα έγραφα εδώ block 72-73 να πάει στο σίγμα 1. Σε αυτήν εδώ τη θέση. Και αυτό ισχύει εάν είχα, επαναλαμβάνω, least recently used. Άρα, σε οποιοδήποτε παράδειγμα σας δοθεί και στις εξετάσεις, θα πρέπει να σχηματίσετε έναν τέτοιο πίνακα, όπου εδώ θα αναγράψετε με τη σειρά τις διευθύνσεις που σας ζητώ να προσπελάσετε. Θα τις κάνετε στο διαδικό, χωρίζοντας τα τμήματα που αντιστοιχούν στην ετικέτα, στο σύνολο και στη λέξη. Προσοχή, εδώ είπαμε ότι έχουμε 4 σύνολα. Αν είχαμε πει ότι έχω 8 σύνολα, 8 σύνολα χρειάζονται 3 bit για να περιγραφούν. Επομένως εδώ θα είχατε 3 bit και όχι 2 στη θέση του συνόλου. Εάν σας έλεγα ότι κάθε πλαίσιο δεν έχει 2 λέξεις, αλλά έχει 16 λέξεις, αυτό το πεδίο θα έπρεπε να έχει 4 bit για να επιλέξεις μία από τις 16 λέξεις. Έτσι, μην πάρετε ότι κάθε φορά θα είναι στάνταρ 1 bit για τη λέξη, 2 bit για το σύνολο και ό,τι περισσέψει για τις ετικέτες. Θα μπορούσαν να είναι πολύ διαφορετικά τα νούμερα και κάθε φορά θα έχετε στο μυαλό σας ότι αν το μέγεθος των συνόλων ή το μέγεθος των σελίδων είναι 2 εις την κάπα bit χρειάζεται για να επιλέξεις αυτό το πεδίο. Αυτό δεν το ξεχνάμε ποτέ. Λοιπόν, μετά και από αυτό το αριθμητικό επαναληπτικό παράδειγμα σε συμπλήρωμα αυτών που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα, προχωράω πέρα από τους αλγόριθμους αντικατάστασης για να κλείσουμε το κεφάλαιο της κρυφής μνήμης σήμερα και νομίζω ότι μάλλον θα προλάβουμε να ολοκληρώσουμε και την επόμενη ενότητα που αφορά την σελιδοποίηση της κύριας μνήμης. Και εκεί θα δείτε ότι ξαναμπαίνουν πάλι σε κάποιο σημείο οι αλγόριθμοι LRU και FIFO. Επειδή τους κάναμε σήμερα πάλι θα τους έχετε πρόσφατα στο μυαλό σας, οπότε θα τα καταλάβετε ευκολότερα, πιστεύω, αυτά που θα δούμε στη συνέχεια. Εδώ, για να πω λίγο και ένα τελευταίο σημείο, εάν μας είχε ζητηθεί μετά από αυτές τις προσπελάσεις εδώ πέρα που είδαμε στο σημερινό παράδειγμα, να καταγράψουμε σε κάθε σύνολο τι μένει αποθηκευμένο όταν φτάσουμε στην τελευταία προσπέλαση. Θα πείτε ότι όσον αφορά το σύνολο 0 και το πλαίσιο 0, τι έχω? Σύνολο 0, πλαίσιο 0, το μόνο που μπήκε και δεν άλλαξε είναι αυτό εδώ. Άρα, αυτό που έχει είναι το μπλοκ που αποτελείται από τις διευθύνσεις 80 έως 81. 2 είναι όλες και όλες. Για το σύνολο 1 και το σύνολο 0 πάλι, αλλά το πλαίσιο 1 του συνόλου 0, κοιτάμε στο πλαίσιο 1, ποια ήταν η τελευταία φορά που αλλάξαμε κάτι στο σίγμα 0. Νάτι. Τι έχει λοιπόν το πλαίσιο 1 του συνόλου 0? Ε8, το μπλοκ που έχει ε8 και ε9. Πάμε στο σύνολο 1 και το πλαίσιο 0 αυτού. Εδώ τώρα έχει σημασία ποιον αλγόριθμο χρησιμοποιήσαμε. Άλλο θα βγει αν είχαμε τον FIFO και άλλο αν είχαμε τον LRU.
Αν είχαμε το FIFO, τότε στο πλαίσιο 0 είδατε ότι έκανα αυτή την πράξη εδώ πέρα. Είπα ότι θα γίνει αυτή η αντικατάσταση. Επομένως, θα λέγατε ότι είναι το μπλοκ 72,73, ενώ αν αυτό σε FIFO ή αν δεν ήταν FIFO δεν θα είχε γίνει αυτή η πράξη. Επομένως, ποιο θα ήταν το τελευταίο που είχα βάλει? Εδώ. Από εδώ φαίνεται. Το 42-43. Αυτό σε περίπτωση LRU, αλγορίθμου αντικατάστασης. Όσον αφορά το σύνολο 1 και το πλαίσιο 1, να το σύνολο 1 και το πλαίσιο 1, αν είχε γίνει LRU, θα είχα αυτό. Θα είχα το μπλοκ 72,73 σε LRU ή αν δεν είχα LRU, τι ήταν το τελευταίο που πήγε στο σύνολο 1, το CACB. Πότε? Σε FIFO. Να λοιπόν, τι θα απαντούσαμε σε αυτή την περίπτωση. Βέβαια, δεν θα σας ζητηθούν και τα δύο ή μπορεί να σας ζητηθούν και να το γράψετε έτσι. Αν σας πω και σε LRU και σε FIFO να υπολογίσετε τι συμβαίνει, μπορείτε να μου το γράψετε και έτσι όπως το έκανα εδώ σε αυτό εδώ το παράδειγμα. Αυτό λοιπόν είναι η τελική κατάσταση των πλαισίων των συνόλων της κρυφής μνήμης, είτε αν είχαμε ακολουθήσει FIFO, είτε αν είχαμε ακολουθήσει LRU. Συνήθως, παιδιά, εάν σας ζητήσω κάποια τέτοια άσκηση, δεν θα έχει μόνο τόσες προσπελάσεις, θα έχει λίγο περισσότερες, ώστε να μπορούμε να υπολογίσουμε πόσες αντικαταστάσεις χρειάστηκαν τελικά. Γιατί αυτός είναι ο στόχος, να κάνουμε τέτοια παραδείγματα για να δούμε σε ορισμένα σενάρια διευθυνσιοδότησης ποιος από τους δύο αλγορίθμους πετυχαίνει λιγότερες αποτυχίες. Αυτό μας ενδιαφέρει. Να έχουμε όσο το δυνατόν λιγότερες αποτυχίες και περισσότερες επιτυχίες. Μετά λοιπόν από αυτό νομίζω ότι μπορούμε να προχωρήσουμε λίγο παρακάτω. Αυτή εδώ η διαφάνεια περιγράφει μερικά ζητήματα που λαμβάνουν υπόψη τους οι σχεδιαστές όταν αποφασίζουν να επιλέξουν την τακτική ενημέρωση του επόμενου επίπεδου ιεραρχίας. Τι σημαίνει τακτική ενημέρωσης? Το updating. Σημαίνει ότι, τι είπαμε, μπορεί να αλλάξεις κάτι, να πρέπει να αλλάξεις κάτι σε ένα πλαίσιο της κρυφής μνήμης. Αυτό θα είναι ασύμβατο με το πλαίσιο που έχει στην κύρια μνήμη. Πρέπει και η κύρια μνήμη να ενημερωθεί κάποια στιγμή, ώστε να είναι ίδια πανομοιότυπα τα μπλοκ. Ο σκοπός δεν είναι να κρατάω άλλα πράγματα στην κρυφή και άλλα στην κύρια. Ο σκοπός είναι απλά στην κρυφή να φέρνω και να δουλεύω τοπικά για να εκμεταλλευτώ τη μεγάλη ταχύτητά της. Όχι για να αυξήσω το χώρο αποθήκευσης. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο, ό,τι έχω φέρει στην κρυφή μνήμη πρέπει να είναι συμβατό, να ταιριάζει με το αντίστοιχο μπλοκ στην κύρια μνήμη. Για να αποφασίσουν λοιπόν τις τακτικές ενημέρωσης του επόμενου επίπεδου, το updating, οι σχεδιαστές λαμβάνουν υπόψη τους ότι, για παράδειγμα, οι αναγνώσεις στατιστικά είναι περίπου 4 φορές περισσότερες από τις εγγραφές. Αυτό, παιδιά, μας θυμίζει λίγο και το πώς δουλεύει στα δίκτυα, για παράδειγμα, το ADSL, που η γραμμή που έχετε στο σπίτι σας μπορεί να λέει, ας πούμε, αν έχετε 4 Mbps, ας πούμε, ταχύτητα, το ADSL τι λέει? Asymmetric DSL line. Γιατί την λέει ασυμμετρική? Γιατί έχει άλλη ταχύτητα όταν κατεβάζεις και άλλη όταν ανεβάζεις. Και αυτό από πού έχει βγει? Γιατί συνολικά η γραμμή μπορεί να σου προσφέρει ένα bandwidth 4 Mbps, αλλά εσύ, αν δώσεις στο transmit τα 3 Mbps, εσύ transmit κάνεις 25% του χρόνου σου, όχι το μεγαλύτερο ποσοστό του χρόνου σου, και θα καταλάμβανες το χώρο χωρίς να τον αξιοποιείς. Σου δίνει λοιπόν 3 Mbps στο κατέβασμα που είναι η πιο συχνή διαδικασία και το 1 Mbps που μένει σου λέει το έχεις για το ανέβασμα. Αυτό φανταστείτε ότι κάτι ανάλογο ότι συμβαίνει και εδώ. Επειδή ακριβώς όταν κάνουμε ανάγνωση δεν χρειάζεται updating, πρέπει να ληφθεί υπόψη ότι 4 φορές πιο συχνές είναι οι αναγνώσεις και όχι οι εγγραφές.
Μετά, τι άλλο έχουμε. Δεδομένα διαβάζονται πάντα από τη μνήμη, αλλά τα ενδιάμεσα αποτελέσματα, και όταν λέω μνήμη εδώ πέρα εννοώ είτε από την κρυφή μνήμη είτε από την κύρια, αυτό έχει να κάνει με το πώς δουλεύουν οι εντολές της assembly. Αν δείτε τα σύνολα εντολών assembly πολλών επεξεργαστών, θα δείτε ότι οι περισσότερες εντολές υποστηρίζουν το ένα όρισμα, ας πούμε, μιας πρόσθεσης, να μπορείς να το παίρνεις κατευθείαν από μνήμη. Όταν όμως έχεις μια add που κάνει πρόσθεση, ποτέ δεν θα βρείτε εντολή που το αποτέλεσμα της να πηγαίνει σε μνήμη. 99,9% πιθανότατα θα βρείτε εντολές που το αποτέλεσμα της πρόσθεσης το αποθηκεύει πρώτα σε έναν καταχωρητή, μέσα στον επεξεργαστή. Και μετά, αν θες, χρησιμοποιείς άλλη εντολή store που παίρνει από έναν καταχωρητή και το μεταφέρει στην κύρια μνήμη. Άρα λοιπόν, επειδή ακριβώς το αν φέρνεις από τη μνήμη ή αν γράφεις στη μνήμη σημαίνει ότι το να φέρνεις είναι πιο συχνό, οι περισσότερες εντολές μπορεί να ζητάνε να φέρεις κάτι από τη μνήμη, το αποτέλεσμα όμως πρέπει να ξέρεις ότι δεν πάει συχνά στην μνήμη και άρα αποθηκεύεται σε καταχωρητή και κάποια στιγμή αργότερα μπορεί να χρειαστεί να μεταφερθεί. Σε ανάγνωση κρυφής μνήμης, η ανάγνωση του μπλοκ πληροφορίας μπορεί να ξεκινήσει με την ανάγνωση της ετικέτας. Αν έχουμε επιτυχία, δηλαδή βρούμε το αναζητούμενο πλαίσιο στην κρυφή μνήμη, δεν χάλασε ο κόσμος και αν ψάχνουμε την ετικέτα και στην κύρια μνήμη, αυτά μπορούν να γίνουν και παράλληλα. Προσοχή όμως. Σε εγγραφή πρέπει να επιβεβαιώσουμε πρώτα ότι το μπλοκ έχει έρθει στην κρυφή μνήμη. Αλλιώς πού θα αρχίσεις να γράφεις? Δεν μπορεί να ξεκινήσει κατευθείαν ψάχνοντας μια ετικέτα. Πρέπει όλη την πληροφορία να την επιβεβαιώσεις ότι πράγματι το μπλοκ σου βρίσκεται εκεί στην κρυφή μνήμη και μετά να αρχίσεις να το τροποποιείς. Έχοντας λοιπόν αυτές τις αρχές, οι σχεδιαστές προτείνουν δύο πολιτικές αντικατάστασης. Η μία είναι η τακτική άμεσης ενημέρωσης, που στα αγγλικά λέγεται write store through. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι χρειάζεται να τροποποιήσω ένα μπλοκ της κρυφής μνήμης. Να η κρυφή μνήμη, να και η κύρια μνήμη. Να και η CPU. Τότε, ό,τι πάω να τροποποιήσω σε αυτό το πλαίσιο, με την write-through τεχνική, κατευθείαν ενημερώνεται και το αντίστοιχο της κύριας μνήμης, αν είναι αυτό το αντίστοιχο μπλοκ της κύριας μνήμης. Όποτε τροποποιώ κάτι στην κρυφή, τροποποιείται κάτι και στην κύρια. Αυτό σημαίνει ότι έχω μικρότερο κόστος σε υλικό, γιατί δεν χρειάζεται να αποθηκεύσω πληροφορία, για παράδειγμα, πόσα μπλοκ έχω αλλάξει και ποια. Κατευθείαν αυτό που αλλάζω πάω και στην κύρια και το τροποποιώ. Επιπλέον έχει και το άλλο πλεονέκτημα ότι η κύρια μνήμη δεν μένει στιγμή που να είναι ασύμβατη αυτή με αυτή. Κάθε φορά ό,τι αλλάζω εδώ αλλάζει και εδώ, άρα είναι συμβατά τα μπλοκς μου. Το μειονέκτημα είναι ότι έχω μεγάλη κίνηση πάνω στο διάβλο διευθύνσεων και δεδομένων. Γιατί πρέπει συνεχώς να βγαίνω και έξω από τη μνήμη και να τον χρησιμοποιώ για να ενημερώσω και την κύρια μνήμη. Και αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει και η τακτική τελικής ενημέρωσης. Έχουμε λοιπόν να δούμε κάποιες τακτικές ενημέρωσης. Σας είχα περιγράψει ότι η write-through τεχνική, ό,τι πάει να αλλάξει στο πλαίσιο της κρυφής μνήμης, ενημερώνει ταυτόχρονα και το πλαίσιο της κύριας μνήμης, που σημαίνει λοιπόν ότι δεν έχουμε καθυστέρηση, ούτε υπάρχει χρόνος που έχουν ασυμβατότητα τα δύο μπλοκ, είναι και πιο εύκολα υλοποιήσιμος. Το πρόβλημά του είναι όμως ότι οι διάβλοι δεδομένων και διευθύνσεων έξω από τη CPU είναι κατηλημμένοι για μεγάλο χρόνο, γιατί με το παραμικρό βγαίνει και ενημερώνει και την κύρια μνήμη. Ενώ, αντίθετα, για την περίπτωση της τελικής ενημέρωσης, τι γίνεται? Όσα μπλοκ της κρυφής μνήμης τροποποιηθούν,
η ταυτότητά τους αποθηκεύεται σε έναν προσωρινό χώρο και κάποια στιγμή η ενημέρωση της κύριας μνήμης γίνεται συνολικά. Όχι βέβαια σε πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά πάντως όχι και κατευθείαν όταν αλλάζει το ένα πλαίσιο κατευθείαν να τροποποιείται και η κύρια μνήμη. Αυτό τι κάνει? Είναι λίγο πιο δύσκολα υλοποιήσιμο, γιατί για κάθε μπλοκ που αλλάζει πρέπει να κρατάμε λογαριασμό κάπου σε μια προσωρινή μνήμη αποθήκευσης τι έχει αλλάξει και επιπλέον έχει και το μειονέκτημα ότι για κάποιο χρονικό διάστημα η κρυφή μνήμη και τα περιεχόμενά της δεν είναι ακριβώς τα ίδια, είναι ασύμβατα με τις κύριας μνήμης. Το πλέον έκτημα είναι ότι μια και καλή συνολικά όλη η πληροφορία βγαίνει και ενημερώνει την κύρια μνήμη από την κρυφή μνήμη, επομένως κερδίζουμε στο ότι οι διάβλοι δεν απασχολούνται για μεγάλο χρονικό διάστημα για αυτήν ακριβώς την διαδικασία. Τώρα, αν το μπλοκ λοιπόν δεν βρίσκεται στην κρυφή μνήμη, προσκόμιση κατά την εγγραφή. Το μπλοκ προσκομίζεται πρώτα από την κύρια μνήμη, το τροποποιούμε. Δηλαδή φανταστείτε ότι θέλω να γράψει κάτι η κρυφή μνήμη, αλλά κάπου που δεν υπάρχει. Σε ένα μπλοκ που δεν υπάρχει. Ας πούμε αυτό εδώ. Τι γίνεται λοιπόν? Μία επιλογή είναι αυτό εδώ να αντιγραφεί πρώτα κάπου στην κρυφή μνήμη, μετά να το τροποποιήσει ο επεξεργαστής. Τακτική μη προσκόμισης κατά την εγγραφή. No write allocate. Αυτό σημαίνει ότι εγώ αν δεν θέλω να διαβάσω κάτι από αυτό το μπλοκ, γιατί να το φέρω πρώτα στην κρυφή απλά και μόνο για να το τροποποιήσω και μετά να πρέπει να ξανατροποποιήσω και την κύρια μνήμη? Σου λέει με το no write allocate, αφού θες να γράψεις, γράψε κατευθείαν στην κύρια μνήμη και μην περιμένεις να το φέρεις πρώτα στην κρυφή μνήμη. Αλλά πρέπει να γίνει, όπως καταλαβαίνετε, διάκριση στο αν θα χρειαστώ το μπλοκ αυτό και για αναγνώσεις ή για οτιδήποτε άλλο, ή αν είναι απλά μία εγγραφή μόνο που πρέπει να γίνει. Αν είναι μία σκόρπια εγγραφή, ίσως αξίζει καλύτερα να μην το φέρεις καθόλου και να πας να κάνεις την εγγραφή κατευθείαν στην κύρια μνήμη. Σε κάθε περίπτωση υπάρχει ασυνέπεια που πρέπει να επιληθεί εφαρμόζοντας τις δύο προηγούμενες τακτικές, το write through και το write allocate. Σε αυτό το σημείο θα κάνουμε διάλειμμα και θα ξεκινήσουμε την επόμενη ώρα την ενότητα τη σχετική με την σελιδοποίηση της κύριας μνήμης, όπου και εκεί θα δούμε ότι έχουμε δύο επίπεδα ιεραρχίας, ένα επίπεδο που είναι η κύρια μνήμη και ένα επίπεδο ιεραρχίας μνήμης χαμηλότερο, μεγαλύτερες διαστάσεις αποθήκευσης αλλά πιο αργά προσπελάσιμο, με μικρότερη ταχύτητα, που αυτό είναι η δευτερεύουσα μνήμη. Και εκεί όμως, όπως θα χρειαστεί, θα εφαρμόσουμε κάποιους αλγορίθμους αντίστοιχους με αυτούς που είδαμε για την ενημέρωση της κρυφής μνήμης.